Ήταν μόνο η αρχή η χθεσινή εκστρατεία του ΡΙΚ και της Αρχιεπισκοπής για συλλογή τροφίμων και ρουχισμού για το δοκιμαζόμενο ελληνικό λαό. Η αγάπη των Ελλήνων Κυπρίων και η μαζική συγκινητική ανταπόκρισή τους στο κάλεσμα για ηλική και ηθική συμπαράσταση προς τα αδέλφια που υποφέρουν δεν αφήνει περιθώρια παρά μόνο για συνέχιση και διεύρυνση της προσπάθειας. Μικρό αντίδωρο, αλλά ανθοσμένο από καρδιάς για όλα όσα οι Κύπροι χρωστούν στον ελληνικό λαό, ο οποίος στάθηκε δίπλα τους την ώρα της δικής τους δοκιμασίας. Οι Κύπροι έδειξαν με τον πιο αγνό και άδολο τρόπο ότι δεν ξεχνούν. Από χθες το πρωί και βράδυ χρειαστεί να μιλάμε. Στρατιώτες, πρόσκοποι και πλήθος κόσμου βρίσκονται εδώ εθελοντικά για να βοηθήσουν στην αποστολή τροφίμων αλλά και ρουχισμού στην Ελλάδα. Ο κόσμος δεν σταματά να πηγαίνει έρχεται στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου στα Λατσά, κουβαλώντας ό,τι μπορεί για να βοηθήσει το δοκιμαζόμενο λαό της Ελλάδας. Κρατηθείτε γερά, είμαστε δίπλα σας, γράφουν τα μηνύματα του κόσμου. Δεν μπορώ. Έχουμε μια μικρή σύνταξη το ειστέρημα μας, έτσι να μπορούμε να δώσουμε για τα αδέρφια μας. Ήταν αλήθεια συγκινητικά τα μηνύματα που μαζί με και με τα αγαθά, διότι και η ποσότητα, ακούσατε από την Αθηνά προηγουμένως, ξεπέρασε κάθε προσδοκία και είναι αυτό το οποίο ναι, θέλουμε και εμείς να το συνεχίσουμε. Και χθες η Αθηνά Γιουλάρη με το πρόγραμμα και τους άλλους τους ασέρφους του ΡΙΚ μας έδωσε αγάπη με το τραγούδι που κάνει το πρόγραμμα στο ΡΙΚ. Ο κόσμος δεν ξεχνά τη βοήθεια της Ελλάδας το 1974 και τα λέει όλα ο τίτλος μήνυμα στο σημερινό πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Αλήθεια. Για την Ελλάδα ρε, χρωστώ το. Κουράγιο στους Έλληνες, κουράγιο, δεν θα αποκύψουμε σε κανένα ξένο. Εμείς που δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού τώρα, αυτοί να προσπαθούν να μας πνίξουν. Όχι, δεν θα τους περάσει. Η Ελλάδα μας θα ξαναζήσει. Συγκινητική είναι η ιστορία μιας γριούλας, δηλώνει στο ΡΙΚ ο πατήρ Ανδρέας. Με πήρε αγκαλιά και με πήρε πίσω μου, λέει πάτε θέλω να σου πω κάτι. Την αραγώνα της η μητέρα μου την πρόσφερε το 1940 για την Ελλάδα. Σήμερα εγώ δεν έχω κάτι να σου δώσω, σου δίνω αυτά τα ασημένια κουταλάκια, είναι η πρίγα μου από τη μητέρα μου. Μόνο με τη σύνταξη κάτι γριούλες, έκαναν μαρμελάδες, τα μπουκαλάκια και τα έβαλαν σε ένα έλλον προσεκτικά και τα έφεραν. Ήταν πολύ συγκινητικό. Η αντιπρόεδρος του Πολιτιστικού Σωματείου ΤΑΜΑ περιγράφει τις συγκλονιστικές στιγμές που έζησε κατά τη διανομή εισιτίου στην Ελλάδα. Είχε έναν άνθρωπο που ερχόταν για δεύτερη φορά και μας εκλιπαρούσε ακόμα ένα κομματάκι ψωμί. Του έλεγα φύγε και γιατί δεν θα σου δώσουμε αύριο. Αύριο αντιπροσωπεία του ΡΙΚ και της Αρχιεπισκοπής αναχωρούν για την Αθήνα. Θα γίνει πιο οργανωμένη η προσπάθεια, ίσως ένας μαραθώνιος μέσα από την πρόταση της Αρχιεπισκοπής. Θα συναντήσουμε και τον Αρχιεπισκοπό αύριο, αλλά θα δούμε και αντιπροσωπεία από την ΕΡΤ. Την Τρίτη θα διοργανωθούν έρανοι στα σχολεία. Γίνονται επίσης σκέψεις για διοργάνωση ραδιομαραθωνίου.